Τι έχεις να πεις τώρα? Όντως, πάρα πολλά παιδιά είναι καλά. Και χρειάζονται ακόμη την αγάπη μου και τα δώρα μου. Και όντως υπάρχουν ακόμη άνθρωποι και πλάσματα που έχουν στην καρδιά τους την αγάπη. Αλλά θα πρέπει όλοι να έχουμε στην καρδιά μας την αγάπη αιωνία. Λοιπόν, ας μην καθυστερούμε άλλο, να ξεκινήσουμε λοιπόν το ταξίδι μας. Αγάπη μου, Αγίου Βασίλενα, θα σε πάω διακοπές στο Πάσχα που έχουμε άδεια. Πάω να μοιράσω κεφάλι δώρα στον δρόμο. Και έτσι ο Άγιος Βασίλης με τη βοήθεια της νεραϊτούλας κατάλαβε πως υπάρχει ακόμα αγάπη στον κόσμο και την έχουν ξεχάσει. Χρειάζονται από εσάς τόση ευέλικτη βοήθεια για να την επιτύχουν. Έτσι λοιπόν, πάντα να φροντίζετε και να αγαπάτε τους γύρω σας. Έτσι θα βοηθήσετε να πλωθεί η αγάπη